Με λίγα λόγια, μας έχουν τσακίσει, Με λίγα λόγια μας τσακίσανε από τότε που γεννηθήκαμε. Αλλά κάποιο λάθος κάνουν όλοι τους. Γιατί ξέρεις, τα κουρέλια τραγουδάνε ακόμα. Σε λίγο θα ξημερώσει. Είναι παραμονή Χριστούγεννα ή κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων. Πηγαίνοντας στον δρόμο για να βρούμε τη γυναίκα, αποφασίσαμε όλοι μαζί όταν γυρίσουμε και είμαστε εντάξει να φτιάξουμε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο. Φτάσαμε στο μέρος που είχε αφήσει ο Κωνσταντίνος τη γυναίκα, αλλά δεν βρήκαμε τίποτα. Ίσως και να μας είπε ψέματα. Μπορεί και να την τραυμάτισε ελαφρά και να σύρθηκε και να σώθηκε. Κανείς δεν ξέρει. Και έτσι γυρίσαμε πίσω. Πού πάει αυτή? Ξέρω κι εγώ. Ίσως πάει να βρει τον εραστή με το άσπρο άλογο. Ας την αφήνει. Όταν βουλιάζει το καράβι, οι πρώτοι που πηδάνε στη θάλασσα είναι οι ποντικοί. Κάποια γκόμενα, εσύ. Πού είναι το κουρέλι? Πάμε. Έλα, κουρέλι, φτάσαμε. Πίτα είσαι, έτσι. Έλα, θα σε βγάλω εγώ. Άντε, κουρέλι. Βρε κουρέλι, τι έκανες? Τι έκανες? Φεύγεις, χοντρουλία. Ναι. Είναι για να φεύγουμε έτσι γενικά. Με τον Κωνσταντίνο τι θα κάνεις? Ναι, είναι κι αυτός. Κάπου πρέπει να τον τακτοποιήσουμε. Δεν έχεις να πεις τίποτα κατάλληλο για την περίσταση. Κανένα από αυτά τα μαλακισμένα πείματα που μια ζωή μας έλεγες. Έχω ντρούλη. Άκουσα πως θα περάσει και ο Δημήτρης από εδώ. Αν περάσει, πες του πως... Τι να του πεις? Σκατά, μην του πεις τίποτα. Πες του μόνο πως μαζευτήκαμε εδώ και τον περιμέναμε. Επιστρέφω. Πού αλλού? Στα κάγκελα. Πίστεψέ το ή όχι, είναι το μόνο σίγουρο μέρος για να κρυφτεί κανείς αυτόν τον καιρό. Θα πω στους γιατρούς όλη την ιστορία μας.
ότι περάσαμε μαζί τις τελευταίες μέρες σε αυτό το σπίτι και να δεις ότι κανείς δεν θα με πιστέψει. Θα γελάνε και θα λένε ακόμα μια τρελή ιστορία από μια τρελή. Κατάλαβες, Άλκη? Ξέρεις, τελικά δεν έφταιγε εκείνος ο κρετίνος. Ποιος? Περικό μου. Ναι. Αυτά ήταν καλαμπούρια του Κωνσταντίνου για να σκεπάζει τα πράγματα. Μια ζωή καλαμπούρι. Κρίμα, γιατί με τον Κωνσταντίνο ρίχναμε ωραία χορευτικά. Γεια σου. Γεια σου, Χοντρούλη. Γεια σου, Κουρέλη. Κοίταξε. Πάω στοίχημα ότι σε μια τσέπη έχει τα τσιγάρα μου. Μια ζωή στην τράκα, Βελούδινο κουστούμάκι,